Είναι εδώ για να συζητήσουμε σήμερα με τα ερωτήματα που εσείς μας έχετε στείλει. Δύο κορυφαία στελέχη των κομμάτων που διεκδικούν την εξουσία. Ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Πάνος Κουρλέτης. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Δεν διεκδικεί τον Σταυρό, διεκδικεί την ψήφο σας, γιατί είναι υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο επικρατείας. Άρα όλους τους Σταυρούς. Ναι, διεκδικεί όλους τους Σταυρούς. Απ' την άλλη πλευρά, ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Κωστής Χατζηδάκης, ο οποίος διεκδικεί το Σταυρό σας και τον διεκδικεί στο βόρειο τομέα. Στο βόρειο τομέα της Β' Αθηνών. Της πάλι ποτέ, ναι, Β' Αθηνών. Καλή επιτυχία και στους δυο. Να είστε καλά. Να ξεκινήσω. Τα ερωτήματα που έχουμε, όπως σε όλες αυτές τις κουβέντες, είναι κατά κύριο λόγο ερωτήματα οικονομικά. Δηλαδή ερωτήματα που ρωτούν τι θα κάνετε και τα δύο κόμματα αν έρθετε στην εξουσία. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον κύριο Χατζηδάκη, να ρωτήσω το εξής. Μπορείτε να μας δώσετε ένα χρονοδιάγραμμα, αν η Νέα Δημοκρατία κερδίσει τις εκλογές, τι πρόκειται να κάνετε τους επόμενους 2-3 μήνες, ναι. Αν οι φοροαπαλλαγές ή η μείωση των εισφορών που έχετε εξαγγείλει είναι κάτι άμεσο, αν θα το δούμε το 19, αν πάει για το 20, γιατί λίγο ασαφές είναι αυτό. Το 20, δηλαδή από την πρώτη του 2020. Διότι είναι σε εκτέλεση αυτή την ώρα ο προϋπολογισμός, τρέχει το δημοσιονομικό έτος. Θα φέρουμε ένα από τα πρώτα. Άρα είναι τα εισοδήματα του 20 που θα τα δηλώσουμε το 21 όμως. Εκτός από περιπτώσεις φόρων σαν τον ΦΠΑ ή τον έμφυα. Όχι. Είναι για τις φορολογικές δηλώσεις που θα υποβληθούν το 2020. Άρα για τα εισοδήματα του 19. 19. Α, μάλιστα. Ναι. Λοιπόν. Τρέχει το δημοσιονομικό έτος, δεν μπορεί να γίνει στη μέση χρονιάς. Πρέπει να δούμε και τι θα παραλάβουμε ακριβώς από πλευράς εκτέλεσης του προϋπολογισμού, διότι ο προϋπολογισμός είναι ένα ζωντανό πράγμα. Πρέπει να δει κανείς πώς εξελίσσεται. Πάντως, η δέσμευσή μας είναι σαφής. Θα ξεκινήσουμε με μείωση του έμφυα και μείωση του φόρου νομικών προσώπων. Μείωση του έμφυα πόση θα είναι? 20% την πρώτη χρονιά και 10% τη δεύτερη χρονιά. Και θα είναι οριζόντια. Θα είναι οριζόντια για όλους. Άρα ο έμφυα που θα πληρώσουμε του χρόνου, τέτοια εποχή περίπου, θα είναι 20% λιγότερο. 20% λιγότερο οριζόντια. Και στο φόρο των νομικών προσώπων. Θα πάμε από το 28 που είναι τώρα στο 24 την πρώτη χρονιά και τη δεύτερη χρονιά στο 20. Για αυτή την περιβόητη προκαταβολή φόρου που για εσείς είχατε θεσπίσει και στη συνέχεια επάφηξη ο ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχει κάποια πρόβλεψη? Ακούστε, βλέπουμε την αντίδραση, βλέπουμε τις αδικίες. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα από την αρχή. Θα ήταν δημαγωγικό κάτι τέτοιο να το πούμε. Αυτό το οποίο λέμε είναι ότι θα ξεκινήσουμε με αυτά, δεδομένου και του στόχου για το πρωτογενές πλεόνασμα στο 3%, και στη συνέχεια θα περάσουμε, όχι στη συνέχεια, εκτός από το νομοσχέδιο για τη φορολογία, θα περάσουμε 5-6 βασικά νομοσχέδια μεταρρυθμιστικά για τη δημόσια διοίκηση, για τη δικαιοσύνη. Να τα δούμε μετά, γιατί. Και όταν ολοκληρωθεί ο κύκλος των παρεμβάσεων αυτών, θα πάμε στους πιστωτές που είναι εδώ και θα είναι εδώ. Μέχρι το 2060 έχει αναλάβει η χώρα με υπογραφή του κ. Τσίπρα δέσμευση για υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα. Και μέχρι το 2115 θα είναι το υπερταμείο της δημόσιας περιουσίας. Επομένως, οι πιστωτές με κάποιο τρόπο θα είναι εδώ και θα τους πούμε ότι κύριοι, δεν μπορεί να πάμε έτσι με τόσο μεγάλα πρωτογενή πλεονάσματα, διότι παρεμποδίζεται η ανάπτυξη. Και μετά θα ζητήσουμε να πάμε με χαμηλότερα πρωτογενή πλεονάσματα. Αυτόματα μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερο δημοσιονομικό χώρο και άρα μεγαλύτερες ελαφρύνσεις. Και σε αυτό το πλαίσιο θα δούμε και αυτά. Να πω και κάτι άλλο από την αρχή. Καθώς προχωρεί η οικονομία, ανάλογα και με την ανάπτυξη που θα έχεις, ανεξάρτητα και από τους δανειστές, μπορείς να κάνεις και περαιτέρω παρεμβάσεις. Ωραία. Φυσικά. Βάλτε μια τελεία για να. Αν έχετε να σχολιάσετε κάτι σε αυτά. Και τι αντίστοιχα βάζεις στο τραπέζι ο ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον κερδίσεις τις εκλογές? Καταρχήν, αυτό που μου έγινε σαφές από την προηγούμενη παρέμβαση του κ. Χατζηδάκη είναι το εξής. Και το συσχετίζω με βάση μια πρόσφατη συνέντευξη που έδωσε σε ένα κριτικό τηλεοπτικό μέσο, στο Κρέτα TV, στο Κρήτη TV, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του, ο κ. Μητσοτάκης, ο οποίος είπε ότι για το 19 δεν θα πειράξουμε τίποτα. Το είπε κατά κάποιο τρόπο ο κ. Χατζηδάκης, αλλά στο τέλος είπε ότι και για κάποιες αλλαγές που θα ισχύσουν από το 19 και άρα τα εισοδήματα του 19 τα πει θα τα δηλώσουμε του 20. Και μάλιστα έβαλε ως προϋπόθεση ότι για να εφαρμόσουμε αυτά τα οποία λέμε, τα οποία κατά τη γνώμη μου
χαρακτηρίζονται από μια πολύ μεγάλη ασάφεια ως προς την στήριξή τους, την οικονομική, ως προς την τιμολόγησή τους, εν πάση περιπτώσει την κοστολόγησή τους, βάζει ως προϋπόθεση το να περάσουν μια σειρά μεταρρυθμίσεις. Εδώ γεννιέται το ερώτημα, ποιες μεταρρυθμίσεις η Νέα Δημοκρατία θεωρεί αναγκαίες που θα τις επιτρέψουν να συγκεκριμενοποιήσει το ασαφές μέχρι τώρα πρόγραμμά της. Αυτό όμως αφορά ένα σχολιασμό για αυτά τα οποία είπε ο κ. Χατζηδάκης. Εγώ θέλω να σας θυμίσω πράγματα τα οποία ήδη έχουν ψηφιστεί, θα υλοποιηθούν για τα συντήματα του 19 και αυτά τα οποία έχουμε δεσμευτεί και αφορούν την επόμενη τετραετία. Για το 19 ήδη έχει ψηφιστεί η μείωση μεσοσταθμικά κατά 10% του ένφια. Η οποία μάλιστα στις μικρές σε αντικειμενική αξία περιουσίες φτάνει και το 30%. Γι' αυτό λέω μεσοσταθμικά. Αυτό θα ισχύσει, ισχύει για την τρέχουσα χρονιά. Έχει ψηφιστεί η κατά 1% μείωση της φορολογίας, του φορολογικού συντελεστή για τις επιχειρήσεις. Έχει υπάρξει το μέτρο των 120 δόσεων. Έχουν υπάρξει οι μειώσεις των ΦΠΑ και ιδιαίτερα συναισθίαση στο 13%. Αν καταλαβαίνω σωστά, τα συνυπολογίζει ο κ. Χατζηδάκης, γιατί είπε μείωση από το 28, γιατί 29 ήταν και με το 1%. Τη μείωση που έχει γίνει. Και υπολογίζεται και τη μείωση του έμφυα που ήδη έχει γίνει. Άρα το 20% είναι μετά την μείωση. Μετά τη μείωση. Θεωρούμε πολύ μεγάλο και σημαντικό το μέτρο της μείωσης της προκαταβολής στο 50%, αυτό θα δώσει μια τεράστια ανάσα. Εσείς δηλαδή το καταλαβαίνετε όσοι είστε και επιχειρηματίες, αντιλαμβάνεστε, παρόλο ότι είναι ένα μέτρο η προκαταβολή που συμψηφίζεται την επόμενη χρονιά, καταλαβαίνετε όμως ότι στις συνθήκες που έγινε υπάρχει αυτό, πιο μεγαλύτερος παραλογισμός από το να ζητάς σε μια εποχή κρίσης από μια αυτό. Εταιρεία, αν κάνει μια χρονιά ιδιαίτερα κέρδη, αυτό. Να προπληρώσει φόρο επειδή μπορεί την επόμενη χρονιά να ξανακάνει την κέρδη. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι πραγματικά αυτό ίσως είναι ένα θετικό σοκ το να πέσει η προκαταβολή στο 50%. Όπως το να μειωθεί και η ιστορία του φόρου του επιτιδεύματος. Ήδη αυτό θα ασκήσει για τα αγροτικά επαγγέλματα και πρέπει σιγά σιγά να επεκταθεί και αλλού. Αυτό είναι ένα κοστολογημένο πακέτο μέτρων το οποίο δεν θέτει σε κίνδυνο τις δεσμεύσεις και τους δημοσιονομικούς στόχους και όπως έχουμε δει με τα μέχρι τούτε δεδομένα και της τρέχουσας χρονιάς αλλά και των προηγούμενων ετών μπορούμε ασφαλώς να λέμε ότι μπορεί να υλοποιηθεί. Διότι γενικά και αόριστα το να μιλάς για μειώσεις φόρων οι οποίες δεν είναι στοχευμένες χωρίς να συνυπολογίζεις το κενό που θα έχεις στα έσοδα, από πού θα το καλύψεις, είναι το μεγάλο ζήτημα. Και εδώ είναι κατά τη γνώμη μου τα μεγάλα ερωτήματα για την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, διότι εάν δεν μας πει τι θα κόψει από δαπάνες για να ισοσκελίσει αυτή την τρύπα που θα έχει από τα έσοδα μέσα από την απότομη και μη συγκεκριμενοποίηση των φοροαπαλλαγών που μιλάει, καταλαβαίνω ότι θα έχουμε έναν δημοσιονομικό τροχιασμό. Συζητάτε και μεταξύ σας. Μάνι, κάνω ένα πρώτο υπολογισμό. Όταν έχει πέσει από τα περίπου 2,5 δισεκατομμύρια που είναι το εισπράξιμο του έμφυα στα 2,350 με τα μέτρα που έχετε πάρει εσείς, πρέπει να φτάσουμε στο 1,800. Άρα μας λείπουν καμιά 600 εκατομμύρια μόνο από τον έμφυα. Από την πρώτα απ' όλα, να ξεκαθαρίσουμε ότι μιλάμε για τις μειώσεις των φόρων που θα γίνουν αμέσως. Καθόλου δεν αποκλείουμε. Και μίλησα και στην εισαγωγική μου τοποθέτηση για άλλες μειώσεις φόρων και άλλες ρυθμίσεις που μπορεί να γίνουν όπως την προκαταβολή. Ο στόχος είναι, ας πούμε, για την έκτακτη εισφορά να πάμε σε μείωση και στο τέλος, αφού είναι έκτακτη, ο στόχος θα έπρεπε να είναι και είναι η κατάργηση. Τον έμφυα ως έκτακτο μέτρο τον πήρα μια χρονιά. Αλλά ναι, ένας φόρος ακίνητης περιουσίας πάντοτε θα υπάρχει. Το θέμα είναι ποιο είναι το ύψος του φόρου. Εμείς ήμασταν προς τον πάτο του πίνακα κάποια στιγμή στη χώρα αυτή και μετά βρεθήκαμε στην κορυφή. Και δικαίως διαμαρτύρονται οι ιδιοκτήτες ακινήτων. Πόσο κοστολογούνται λοιπόν τα μέτρα αυτά που καταρχήν θέλετε ακούστε, να πάρετε. Όταν τα παρουσιάσαμε, παρουσιάσαμε και ένα πίνακα με δαπάνες οι οποίες θα περιοριστούν. Το Υπουργείο τότε Οικονομικών είπε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Είναι ανέφικτες οι υποσχέσεις του κ. Μητσοτάκη. Το είπε και ο κ. Σκουρλέτης προηγουμένως. Τα είπαμε από το 2016 με τα δεδομένα εκείνα του 2016.
Τώρα έρχεται ο κύριος Τσακαλώτος, έρχεται ο κύριος Κουλιαράκης και ο κύριος Τσίπρας και τάζουν και αυτοί μειώσεις σαν τις δικές μας, ενίοτε και μεγαλύτερες από τις δικές μας σε κάποιες περιπτώσεις. Όταν τις τάζουν όμως εκείνοι, τις μειώσεις, όλα πάνε μια χαρά. Δεν θα υπάρξουν κενά στον προϋπολογισμό, δεν θα υπάρξει περιορισμός αναγκαίων δαπανών για την παιδεία και την υγεία κτλ. Τα προβλήματα αυτά προκύπτουν από τη Νέα Δημοκρατία, που εν πάση περιπτώσει, αν ήθελε να πάει σε μια λογική όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω, θα έλεγε από την αρχή: μειώνω τον έμφυα, μειώνω το φόρο νομικών προσώπων, αλλά μειώνω και το φόρο φυσικών προσώπων. Mm-hmm. Και ρυθμίζω αμέσως το θέμα της προκαταβολής. Και μειώνω και το ΦΠΑ και τα μειώνω όλα και γεια σας. Έτσι, δεν το λέμε αυτό, επειδή ακριβώς βλέπουμε ότι μπορεί να προκύψει ένα κενό στον προϋπολογισμό, πάμε μετρημένα. 3,5% πρωτογενές πλεόνασμα, τι μπορείς να κάνεις με αυτό το στόχο και στη συνέχεια σε δεύτερη φάση, τι μπορείς να πετύχεις μετά. Ερώτημα για να βέβαια, πάω και στο... Εδώ αποφύγατε να μας πείτε ποιες δαπάνες θα περιοριστούν. Διότι οι περισσότερες των δαπανών, το μεγαλύτερο του μέρος, πηγαίνει σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Είναι μισθοί, συντάξεις και 4 επιδόματα που έχουν μείνει. Ναι. Οικογενειακό, για τους αμαία, επίδομα ενοικίου που θεσπίσαμε και δεν θυμάμαι, ανεργίας. Αν δηλαδή, ανατρέξετε αυτά, στην ιστοσελίδα της Νέας Δημοκρατίας θα δείτε τις 10 κατηγορίες των δαπανών στις οποίες αναφέρθηκα προηγουμένως. Όχι, μπορώ να σας διευκολύνω, δεν έχω πρόβλημα. Μεταξύ αυτών είναι η εξοικονόμηση που υπολογίζουμε ότι θα γίνει με τη διεύρυνση του συστήματος των ηλεκτρονικών δημοσίων συμβάσεων, η οποία έχει ξεκινήσει να γίνεται, αλλά μπορεί με την επέκτασή του κάθε χρόνο γίνεται μεγαλύτερη επέκταση. Το δεύτερο είναι με ένα σύστημα που θα έχουμε στο Υπουργείο Οικονομικών, ήδη εφαρμόζεται σε 2-3 Υπουργεία, αλλά πρέπει να επεκταθεί σε όλα τα Υπουργεία για την αξιολόγηση των δαπανών του Δημοσίου. Το έχει ξεκινήσει ο κ. Κουλιαράκης, αλλά θέλουμε να το επεκτείνουμε και ισχύει δυστυχώς και σε μη ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα έχει πέσει πίσω, μείνει πίσω. Είναι οι καταναλωτικές δαπάνες του Δημοσίου, στις οποίες πιστεύουμε ότι υπάρχει περιθώριο. Είναι αυτό για το οποίο μας κατηγορεί ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι εμείς από προσλήψεις ένα προς ένα που θέλει να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, θα πάμε στο ένα προς πέντε. Γιατί ακριβώς θέλουμε να μπορέσουμε να καλύψουμε τη μείωση των φόρων. Μιας και λέτε γι' αυτό... Κάπως θα πρέπει να το κάνεις. Και εδώ είναι θέμα αμέσως πολιτικής επιλογής. Ερώτημα τον κύριο Φραγκίσκο, που αφορά πολλούς, ξεχωρίσαμε ένα, είπαμε ότι έχουμε ομαδοποιήσει τα ερωτήματα. Τι θα κάνετε με τους συμβασιούχους? Ζητά να απαντήσετε, εάν είστε κυβέρνηση, αν θα τους απολύσει η Νέα Δημοκρατία, τους νυν συνταξιούχους. Ερώτημα προς το ΣΥΡΙΖΑ, εγώ θα έλεγα. Είχα βγει κάποια στιγμή και είχα πει ότι είναι από το Σύνταγμα άλλο το καθεστώς των μονίμων και άλλο το καθεστώς των συμβασιούχων. Ναι. Το ελληνικό σύνταγμα ισχύει και ισχύει και για το ΣΥΡΙΖΑ και για τη Νέα Δημοκρατία. Ο ΣΥΡΙΖΑ τότε είπε ότι ιδού ο Χατζηδάκης θέλει να απολύσει όλους τους συμβασιούχους. Και την άλλη μέρα με πέρανε συνδικαλιστές από διάφορες υπηρεσίες και υπουργεία και μου λένε, μα τι λένε οι άνθρωποι, θα τους απολύσετε εσείς, γιατί επί ΣΥΡΙΖΑ δεν απολύονται, αφού έχουν ένα συγκεκριμένο καθεστώς. Προσλαμβάνονται ως συμβασιούχοι και είναι συμβασιούχοι. Τι συμβαίνει επί ΣΥΡΙΖΑ? Μονιμοποιούνται όλοι οι συμβασιούχοι? Να το ξέρω. Παρά το Σύνταγμα. Καταλαβαίνω ότι το ερώτημα έχει να κάνει με το αν θα ανανεώσετε συμβάσεις με τον τρόπο που ανανεώνονται ή αν θα κάνετε περικοπές. Αν υπάρχουν χι συνταξιούχοι, θα τους κάνετε χι μείον κάτι. Ό,τι προβλέπει το Σύνταγμα. Προσέξτε, έχουμε κάνει μια βασική επιλογή. Λέμε. Όχι, αν θα μειώσετε συνολικά τον αριθμό των συμβασιούχων. Αν σκέφτεστε δηλαδή ότι το κράτος μπορεί να λειτουργήσει με λιγότερους συμβασιούχους. Και ενδεχομένως μπορεί να είναι για κάποιους και ένα μέρος εξοικονόμησης δαπανών. Αυτό θα το δει κανείς μετά τη χαρτογράφηση της κατάστασης που θα παραλάβουμε. Ποιος είναι ο αριθμός των συμβασιούχων σε επιμέρους υπηρεσίες και ποιο είναι το μίνιμουμ το οποίο απαιτείται για να λειτουργήσει το δημόσιο. Εκείνο το οποίο πάντως ξεκαθαρίζουμε είναι ότι για μας είναι πολιτική επιλογή μεταξύ του να διορίζουμε ανθρώπους στο δημόσιο ή να μειώσουμε φόρους, διότι η μείωση των φόρων είναι μια από τις αναγκαίες προϋποθέσεις για να πάρει μπροστά η μηχανή της οικονομίας. Κύριε Σκουρλέτη, διαφορετικά κάποιος θα πρέπει να πληρώσει το ένα προς ένα. Και απάντηση στο θέμα των συμβασιούχων. Θα σας πω και για το ένα προς πέντε και για τους συμβασιούχους και για τους φόρους. Να τα πιάσω ανάποδα. Καταρχήν για τους φόρους. Όλοι συμφωνούμε ότι μπορούμε πλέον με βάση τη σταθεροποίηση
της οικονομίας και τη νέα αναπτυξιακή της πορεία να πάμε σε στοχευμένες φοροαπαλλαγές, mm-hmm. φοροελαφρύνσεις. Το ερώτημα είναι το εξής. Αν όντως αυτές είναι στοχευμένες και λαμβάνουν υπόψη της την ιδιομορφία της αγοράς, τα χαρακτηριστικά της κάθε επαγγελματικής κατηγορίας ή γενικά και αόριστα μιλάμε για μια μείωση των φόρων όπου θα έχει αντίκτυπο πλέον στα ίδια τα δημόσια αγαθά είτε της υγείας είτε της εκπαίδευσης. Διότι η απέτηση του κόσμου είναι ναι μεν να πληρώνω φόρους αλλά να ξέρω τι γυρνάει πίσω mm-hmm. όταν το χρειάζομαι. Εάν λοιπόν τώρα κανείς συνδυάσει αυτή την αντίληψη της μείωσης, της γενικευμένης μείωσης των φόρων που ουσιαστικά όμως επαναλαμβάνω θα απαξιώσει την δημόσια υγεία και την εκπαίδευση. Με την θέση την οποία επανέλαβε εντελώς ειλικρινώς ο κύριος Χατζηδάκης, με πιο ειλικρινή τρόπο τον κύριο Μητσοτάκη, για το 1:5, σημαίνει ότι τα επόμενα χρόνια, εκεί που έχουμε καταφέρει αυτή τη στιγμή και λέμε ότι ένας συνταξιοδοτείται στο δημόσιο τομέα και στον ευρύτερο δημόσιο τομέα και ένας προσλαμβάνεται, άρα να δούμε πλέον πού έχουμε περισσότερες ανάγκες, mm-hmm. σε επιστήμονες, νέους, σε μηχανικούς κτλ. Κτλ. Υπάρχουν τέτοιες καταγεγραμμένες ανάγκες, είναι γνωστές σε κάθε υπουργείο. Φανταστείτε την εικόνα όπου θα φεύγουν 5 γιατροί και θα παίρνουμε έναν γιατρό. 5 νοσοκόμες, μία νοσοκόμα. 5 εκπαιδευτικοί θα φεύγουν, ένας θα προσλαμβάνεται. Εκεί οδηγεί λοιπόν το 1:5 στη λογική της επίτευξης της μείωσης των δαπανών με βάση το κόστος το μισθολογικό. Θέλω να... του, ναι. Θα πω και για τους συμβασιούχους κάτι και το σχολείο. Α, ναι, απλώς ήθελα. Ναι, ναι. Έτσι, το έτσι, για το 1:5 αντέδρασε. Μα είναι λογικό, ξέρετε γιατί. Ο, θέλει μια απάντηση. Μην το διαλογίζετε άλλο για να την πάρουμε. Όχι, υπάρχουν συγκεκριμένοι κλάδοι αυτή τη στιγμή και το μισθολογικό. Μισό λεπτάκι. Τώρα, από εκεί και πέρα λέμε συμβασιούχους. Βεβαίως. Υπάρχει αυτή τη στιγμή το Σύνταγμα που ιδιαίτερα μετά το νόμο Παυλόπουλου έβαλε μία μπάρα συνταγματική και ξεκαθάρισε το τοπίο και καλά κάνει. Όλοι το σέβονται αυτό. Το ερώτημα είναι το εξής, διότι υπάρχουν συμβασιούχοι οι οποίοι είναι απαραίτητοι με βάση κάποια εποχιακά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, θέλουμε το καλοκαίρι ανθρώπους να βαγωσώστε στους δήμους και να καθαρίζουν τις παραλίες. Mm-hmm. Ή ξέρω εγώ, σε λουτροπόλεις που ξαφνικά δεκαπλασιάζεται ο πληθυσμός, να έχουμε παραπάνω εργαζόμενους στην καθαριότητα. Τους θέλουμε. Άρα, μιλάμε για εποχιακούς. Αυτοί πρέπει να δουλεύουν, να προσλαμβάνονται με βάση τους κανόνες του ΑΣΕΠ. Δεν μπορείς να τους... Άρα, τι κάνετε με τους συμβασιούχους. Άρα, λοιπόν. Εμείς εκεί που υπάρχει ανάγκη προφανώς συμπληρωματικά ως προς το μόνιμο προσωπικό, ναι, πρέπει να υπάρχουν και συμβασιούχοι, αλλά υπάρχει και μια άλλη μεγάλη κατηγορία συμβασιούχων που αφορούν διάφορες υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα στο Υπουργείο Πολιτισμού, στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, που δουλεύουν 15 και 20 χρόνια στις ίδιες θέσεις, με συνεχώς ανανεούμενες συμβάσεις. Είναι γνωστή ιστορία με τις πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Όπου εκεί πλέον είχαμε καλέσει και εγώ προσωπικά ως Υπουργός Εσωτερικών και τα άλλα κόμματα και τους λέω: θα πάμε σε μια διακομματική συνεννόηση να βρούμε κάποια αντικειμενικά κριτήρια και να σταματήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να τους έχουμε σε ένα καθεστώς ομοιρίας. Να τους ξανακαλέσουμε λοιπόν. Να δούμε. Εμείς λύσαμε. Κλείνετε το μάτι για μονιμοποίηση, όχι, για να το πω έτσι. Θα σας πω το εξής. Βοήθεια στο σπίτι. Κοινωνική πολιτική. 3.000 και πλέον 3.100 άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνουν στους γονείς μας, ναι, σπίτια κτλ. Δεν νομίζω να αμφισβητήσει κανείς το έργο. Τους λέτε κάτι συγκεκριμένο. Αυτοί λοιπόν μονιμοποιηθήκανε τώρα. Ναι. Ήταν επί 15-20 χρόνια στον αέρα. Μάλιστα. Ήταν σε ένα καθεστώς ημιπαρανομίας. Τέτοιες λοιπόν κοινωνικού χαρακτήρα παρεμβάσεις πρέπει να τις εντάξουμε σε ένα σχέδιο. Μας επιτρέπεται πλέον να λύσουμε τα εργασιακά. Πάω στον κύριο Χατζηδάκη που ήθελε για το 1:5 και να πω και κάτι άλλο. Για να το απαντήσετε και να ακούσουμε και θέσεις και από τον κύριο Σκουρλέτη, έχουν έρθει πάρα πολλά ερωτήματα, κύριε Χατζηδάκη, για το χώρο της παιδείας, όπου όλοι όσοι τα θέτουν προεξοφλούν ότι θα είστε υπουργός παιδείας. Δεν το ξέρω. Αυτό δεν είναι δική μου. Προφανώς δεν είναι. Το λέω έχετε περισσότερο. Έχετε δηλώσει τέτοια προτίμηση. Όχι, δεν έχει προτίμηση. Το λέω επειδή ήρθαν αρκετά τέτοια ερωτήματα για να το εξηγήσω και γιατί θα μπουν. Ένα πρώτο λοιπόν. Από αναπληρωτή καθηγήτρια. Καθίστε να δούμε αν θα πάρουν την κυβέρνηση. Από τα προηγούμενα. Ναι, απλώς για να το απαντήσετε, αν θα κάνετε τους 10.500 διορισμούς γενικής αγωγής
που έχει ήδη εξαγγείλει η σημερινή κυβέρνηση. Δεν είναι 10.000, είναι 4.000. Όχι, είναι 4.500. Ναι, όχι, απλώς για να το ξεκαθαρίσουμε. Είναι διαγωνισμός ο οποίος έχει ήδη ξεκινήσει. Ναι, ναι. Δηλαδή άρα, έχει βγει η προκήρυξη. Στο φίλο μας που μας έκανε το ερώτημα να το πούμε ότι δεν είναι 10.500, είναι 4.500. Ναι. Να τα βάλουμε τα νούμερα. Είναι 10.500 είναι για τον χώρο της υγείας μέσα στην τετραετία. 15.000 για την υγεία μέσα στην τετραετία. Μιλάει για την 4.500 για την ειδική αγωγή για διαγωνισμό, ο οποίος είναι σε εξέλιξη. Αν λοιπόν. Σε κάποια έχει ξεκινήσει ο διαγωνισμός, σε κάποια είναι απλώς ένα προγραμματισμός. Την απάντησή σας για αυτό που θέλετε. Ξέρω. Την απάντησή σας είναι προς πέντε και για αυτούς τους διορισμούς τους εξαγγελθέντες, αν θα τους υλοποιήσετε. Θα πάω ανάποδα λίγο για να κλείσουμε το θέμα των συμβασιούχων. Ο κ. Κουρλέτης είπε πρέπει να σεβαστούμε το Σύνταγμα και στη συνέχεια, χωρίς να το πει ρητά, άφησε ένα παράθυρο, δεν βαριάσει, ας μην το σεβαστούμε κιόλας το Σύνταγμα. Εάν δεν το σεβαστούμε το Σύνταγμα, προσέξτε, μπορούμε να μην το σεβαστούμε. Και δεν θα είναι και η πρώτη φορά στην Ελλάδα που μια κυβέρνηση δεν σέβεται το Σύνταγμα. Δικαιούται οποιοδήποτε να προσφύγει στα διοικητικά δικαστήρια, στη Βούλη της Επικρατείας, εν πάση περιπτώσει, και να κηρύξει τον νόμο αντισυνταγματικό. Mm-hmm. Τον όποιο νόμο. Επομένως, εδώ δεν είναι θέμα καλής καρδιάς του οποιοδήποτε, είναι θέμα τηρήσεως του Συντάγματος, το οποίο τροποποιήθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Ναι. Ναι. Και πλέον πάμε ρητά, στο τώρα, ναι. Ρητά το απαγορεύει. Ναι. Και αυτό ισχύει και για το ΣΥΡΙΖΑ που απολύει. Mm-hmm. Συμβασιούχους και τον οποιοδήποτε. Παρ' όλα αυτά όμως απολύει ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα συμβασιούχους. Φαίνεται ότι δεν σέβεται το Σύνταγμα όταν είναι 10 και 15 χρόνια άνθρωποι στις ίδιες υπηρεσίες. Κύριε Σκουρλέτη, εγώ στέκομαι όπως σταθήκατε και εσείς. Σταθήκατε και εσείς στην πρόβλεψη του Συντάγματος. Προφανώς. Όταν το λέτε εσείς, δεν φαντάζομαι ότι αύριο η Αυγή και θα πει ο Σκουρλέτης δεν είναι να απολυθούν οι συμβασιούχοι. Όταν το λέω εγώ. Η Αυγή βγαίνει και λέει ο νεοφιλελεύθερος ανάλκητος Χατζηδάκης θέλει να τους απολύσει όλους. Αφού λέτε αυτά που λέτε τώρα. Μα με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε. Εσείς δεν είπατε ότι το Σύνταγμα πρέπει να το σεβόμαστε. Ναι, αλλά το είπα σε σχέση με το ακριβώς πώς ρυθμίζουμε τις εργασιακές σχέσεις των συμβασιούχων. Και λέω όμως παράλληλα αυτά υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει να τα δούμε με έναν διαφορετικό τρόπο στο πλαίσιο του Συντάγματος. Τώρα πάω στο ένα προς πέντε. Υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες. Το ερώτημα, αν θα υλοποιήσετε τους 10.500 διορισμούς. Έχουμε πει το εξής, κύριε Βαγγελάτη. Γιατί εκεί το 1 προς 5 πια εξαντλείται. Ναι, θα σας πω. Έχουμε πει. Δεν εξαντλείται, πρώτα απ' όλα, το 1 προς 5 θα ισχύσει στην αρχή. Δεν σημαίνει ότι όσο καιρό θα κάτσει η Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση ή ξέρω εγώ και για πάντα θα έχουμε το 1 προς 5. Διότι προφανώς δεν μπορεί να λειτουργήσει για πάντα το 1 προς 5. Λειτουργεί σε πρώτη φάση για να στηρίξουμε τη μείωση των φόρων, να πάρει μπροστά η μηχανή της οικονομίας, μετά όταν έχει μεγαλύτερη ανάπτυξη, ξέρουν όλοι οι οικονομολόγοι, μεγαλώνει η πίτα και έχει υγιή φορολογικά έσοδα. Αυτούς τους διορισμούς, τους 10.500 που είναι κυρίως σε υγεία παιδεία, που τους βάλαμε. Έχουμε ξεκαθαρίσει από την πλευρά μας. Αν επιτρέπετε, με τα σημερινά δεδομένα, με το 1 προς 1 και τον αριθμό των υπαλλήλων, σημαίνει ότι έχουμε δυνατότητα να προσλαμβάνουμε 9.000 δημόσιους υπαλλήλους. Έχουμε πει. Με το 1 προς 5 σημαίνει ότι έχουμε τη δυνατότητα ετησίως να προσλαμβάνουμε 1.800. Και υπάρχει δέσμευση από το κόμμα σας να πάρει κατά προτεραιότητα 1.500 αστυνομικούς. Άρα μας μένουν για την τρέχουσα χρονιά 300 άτομα για να καλύψουμε υγεία, παιδεία και οποιοδήποτε άλλο. Και το δικό σας 1.500 δεν είναι για μία χρονιά. Όχι, όχι. Λέω, σε βάθος, ναι. Λεπτό, λέω 9.000 είναι με βάση. Τα νούμερα έχουμε προσλήψεων, αποχωρήσεων που ισχύουν τώρα στο σύνολο του δημοσίου. Ξεκινάμε με το 1 προς 5. Στη συνέχεια αυτό φυσικά με την πάροδο του χρόνου θα χαλαρώσει λόγω και της ανάπτυξης που προσδοκούμε να υπάρχει στην οικονομία. Και κάνουμε τρεις εξαιρέσεις. Μία εξαίρεση στην υγεία, νοσηλευτές βασικά και γιατροί, στην παιδεία και είναι δέσμευση του Κυριάκου Μητσοτάκη ότι θα προσληφθούν η εκπαιδευτική της ειδικής αγωγής και στην αστυνομία. Και εκεί τι είναι, είναι εξτραθέσεις, είναι ένα προς ένα, είναι παραπάνω από αυτούς που φεύγουν είναι το ένα, για να καλυφθούν κενά. Είναι το ένα προς πέντε, αλλά δεν θα κάνουμε προσλήψεις αλλού, θα κάνουμε μόνο εκεί. Μα δεν προκύπτουν τα νούμερα όμως. Κύριε Σκουρλέτη, οι δικοί μας λογαριασμοί. Άρα όλο το 1 προς 5. Δεν επιτρέπετε το 1 προς 5, αλλά λέτε ότι όσους λογαριασμοί θα είναι υγεία, παιδεία, αστυνομία. Να το πω συνοπτικά. Οι δικοί μας λογαριασμοί λένε ότι θα βγουν τα νούμερα. Έτσι κι αλλιώς οι διαγωνισμοί έχουν μια κλιμάκωση. Θα σας πω μια στιγμή. Οι διαγωνισμοί έχουν μια κλιμάκωση μέσα στον χρόνο. Δεν σημαίνει ότι ξεκινάς σήμερα το διαγωνισμό και αύριο τους προσλαμβάνεις. Δηλαδή, ο μόνος διαγωνισμός ο οποίος έχει ξεκινήσει αυτή την ώρα είναι της ειδικής αγωγής. Ναι. Οι άλλοι είναι σχέδια επί χάρτου.
και πολλές φορές κάνουν και 2 και 3 χρόνια να ολοκληρωθούν όλοι αυτοί οι διαγωνισμοί. Έτσι είναι. Κακώς, κάκιστα, οι διαγωνισμοί του ΑΣΕΠ παίρνουν αρκετά χρόνια. Άρα λοιπόν να ενισχύσουμε και το ΑΣΕΠ, θα έλεγα εγώ. Πρέπει να το ενισχύσουμε. Αλλά πάντως, ξαναλέω, η προτεραιότητά μας μέσα στο πλαίσιο του 1:5, αυτό που θα δώσουμε έμφαση είναι αυτοί οι τρεις τομείς. Υγεία, παιδεία και αστυνόμευση. Αυτό βέβαια, οι εργαζόμενοι, οι απασχολούμενοι στο δημόσιο τομέα, στην υγεία, στην παιδεία και στην αστυνόμευση, είναι τα 3/5 των απασχολουμένων σήμερα στο δημόσιο. Άρα αντιλαμβάνεστε, από τις 600 τόσες χιλιάδες, τα 3/5 απασχολούνται σε αυτούς τους τρεις τομείς. Άρα με τα όσα λέει αυτή τη στιγμή ο κύριος Χατζηδάκης, η Νέα Δημοκρατία, όχι κύριος, το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, δεν προκύπτουν τα νούμερα. Και να κάνεις 1/5 και να μπορέσεις με το 1/5 να καλύψεις τις ανάγκες σε αυτούς τους τομείς που καλύπτουν τα 3/5 του συνόλου των απασχολουμένων. Αυτό δηλαδή, αυτό τον αλγόριθμο, αυτό τον μαγικό αριθμό δεν μπορεί να τον λύσει κανείς. Πάμε στο κανείς. Άρα λοιπόν, αποκριτογραφώντας αυτό που λέτε, πραγματικά η πρώτη μεταρρύθμιση που θέλει η Νέα Δημοκρατία να βάλει σε εφαρμογή είναι από αυτές που κατά καιρούς έχει υποστηρίξει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο λέει άρον-άρον μείωση των απασχολουμένων στο δημόσιο τομέα. Ο κύριος Στοχάρης, που κατεβαίνει με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, το είπε ευθέως. Ο φυσικός μας σύμμαχος είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Έφτασε δε σήμερα να πει ότι πρέπει να επιστρέψουμε και το μαξιλαράκι των 33 δισεκατομμυρίων που αποτελεί ακριβώς την οχύρωση της χώρας έναντι των αγορών, να το επιστρέψουμε. Δηλαδή, δεν έχω ακούσει τη δήλωση του Θεοχάρη. Να τη δείτε. Βάλτε τα παιδιά να το βρούνε. Διότι τέτοιος λαγός του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δεν έχει ξαναυπάρξει. Πείτε αυτό που θέλετε, λοιπόν, κύριε Κατσίδη. Εμείς έχουμε το δικό μας πρόγραμμα. Δεν μας εμπνέει κανένας άλλος πέρα από τις καλές ευρωπαϊκές πρακτικές. Τι έγινε στις άλλες μνημονιακές χώρες, πρώην μνημονιακές χώρες, να γίνει και εδώ. Παίρνω αφορμή από αυτό. Τι έγινε σε άλλες μνημονιακές χώρες? Ένα μείγμα οικονομικής πολιτικής με λιγότερους φόρους, λιγότερες δαπάνες και ένα άνοιγμα στην επιχειρηματικότητα. Σας διέκοψα στην πρόταση σας. Το λέω αλλιώς. Όχι, να το πω, okay, κύριε Ευαγγελάτο, είναι σημαντικό για μένα. Ναι. Ας πούμε ότι κρατάμε το 1/1 ή ότι για να είμαστε πιο κυμπάριδες το κάνουμε και 2/1 και προσλαμβάνουμε περισσότερους από όσους συνταξιοδοτούνται. Ποιος θα τα πληρώσει? Θα τα πληρώσουν αυτοί που μας βλέπουν, θα τα πληρώσουν τα νοικοκυριά, θα τα πληρώσουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίοι σήμερα στενάζουν. Λοιπόν, τι θέλουμε? Να καταστρέψουμε και τον παραγωγικό ιστό της οικονομίας που έχει απομείνει? Στην πρώτη σας απάντηση. Πρέπει να έχεις προτεραιότητες. Με τα πρώτα και για μας είναι προτεραιότητα η μείωση των φόρων για να πάρει μπροστά η μηχανή της οικονομίας. Μιλήσατε για κάποιες διαρθρωτικές αλλαγές που θα περιλαμβάνονται στα πρώτα νομοσχέδια της Νέας Δημοκρατίας, αν γίνει κυβέρνηση, αν έχει την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Θέλετε να μας πείτε ποιες είναι αυτές? Ναι. Η δημόσια διοίκηση με στοχοθεσία και αξιολόγηση. Σας λέω σε τίτλους. Ναι, τίτλους. Η φορολογία με αυτά που σας είπα προηγουμένως. Η ανάπτυξη που έχουμε ένα πλαίσιο παρεμβάσεων από την προώθηση των εξαγωγών μέχρι την περιβαλλοντική αδειοδότηση και την άδεια εγκατάστασης και λειτουργίας, εν πάση περιπτώσει ένα πλέγμα μέτρων αναπτυξιακών. Ο εξυγχρονισμός της εκπαίδευσης με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα, ξεκινώντας από τα νηπιαγωγεία και φτάνοντας στα πανεπιστήμια. Εκεί, επειδή έχουμε και ερωτήματα, περιλαμβάνεται και την κατάργηση του ασύλου, ας πούμε, στα πανεπιστήμια. Ναι. Και η επιτάχυση των δικών στη δικαιοσύνη με ειδικά τμήματα δικαστηρίων, με υποχρεωτικά ηλεκτρονικά δικόγραφα, με επέκταση της αλλαγές ηλεκτρονικής και στους ποινικούς κώδικες που ψηφίστηκαν. Θα κάνουμε και αλλαγές στους ποινικούς κώδικες. Κύριε Σκουρλέτη, δικά σας πρώτα σχέδια. Ναι, προσέξτε να δείτε. Όλα αυτά, προσέξτε, δεν είναι ξεκούδουνα μέτρα, έτσι, ξεκάρφωτα που μας ήρθε να τα κάνουμε. Τα εντάσσουμε σε μια μεταρρυθμιστική λογική προσαρμογής της Ελλάδας σε αυτά που ισχύουν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Όλα αυτά θα γίνουν με θέλουμε, ανοιχτή τη Βουλή τον Αύγουστο, όπως ακούγαμε, θα γίνουν από Σεπτέμβριο. Έχετε κάποιο προγραμματισμό? Θα ξεκινήσουμε αμέσως. Τώρα μπορεί να κλείσει μερικές μέρες ελάχιστες τον Αύγουστο η Βουλή. Αλλά δεν θα υπάρξουν τμήματα, εννοείται. Δεν θα υπάρξουν. Δεν θα γίνουν τμήματα. Δεν θα υπάρξουν τμήματα. Θα ξεκινήσουμε αμέσως. Θα μείνει με ολομιλία. Και θα προχωρήσουμε. Ο στόχος είναι μέχρι τα Χριστούγεννα να έχουν κλείσει 5-6 βασικά νομοθετήματα, τα οποία ήδη σας θα περιέγραψα. Κύριε Σκουρλέτη. Λοιπόν, ένας λόγος για να μην βγει η Νέα Δημοκρατία είναι για να γίνουν τμήματα και να μην χάσουμε τις διακοπές μας, από ό,τι καταλάβατε. Λοιπόν, πολύ ισχυρός. Θα σας κρατήσουν εδώ, κύριε Ευαγγελάτο. Έχουμε, λοιπόν, δυστυχώς, το έχουμε προεξοπλίσει, κύριε Σκουρλέτη. Είναι, δηλαδή,
Σταματήστε δεδομένο, τους. Σταματήστε δεδομένο, τους. Δεδομένο. Λοιπόν, ό,τι και να εν πάση περιπτώσει, τώρα αναφέρθηκε σε μια σειρά κρίσιμα ζητήματα και του θέσατε αντίστοιχα και εσείς του κυρίου Χατζηδάκη κάποια αντίστοιχα ερωτήματα σοβαρά. Λοιπόν, καταρχήν, ήδη αυτή τη στιγμή στη χώρα μας και γι' αυτό λοιπόν πρέπει να μιλάμε και για αυτά τα οποία έχουν γίνει και εγώ θα ήθελα πραγματικά να συγκρίνουμε το κυβερνητικό έργο το δικό μας με το κυβερνητικό έργο της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ από το 10 έως το 14. 75.000 επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα λειτουργούν. Τώρα του φορτώνεται μέσα... και τα χρόνια του Γιώργου Παπανδρέου πάντως είναι ελεύθερα. Ουσιαστικά δηλαδή... είχαν βάλει πλάτη τώρα. Μα αυτούς τους μισούς λοιπόν, τους έχετε τώρα... πάρει κύριε Σπουλίτη. Μισό λεπτό. Την κυρία Ξενογιανακοπούλου, τον κύριο Ραγκούση και τα λοιπά. Που τους κατηγορείτε τι καταστροφές κάνανε. Τους έχετε κορώνα στο κεφάλι. Θα σας πω. Όλα θα τα πούμε. 75.000 λοιπόν επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή λειτουργούν μέσα από το απλοποιημένο σύστημα αδειοδότησης που ήδη ισχύει, άρα δεν είναι κάτι καινούριο. Ήδη αυτή τη στιγμή υπάρχουν συμβάσεις για την ηλεκτρονική διακίνηση των εγγράφων στο δημόσιο, μάλιστα μερικά υπουργεία, μεταξύ των οποίων και το Υπουργείο Εσωτερικών, με μηδέν κόστος μέσω του συστήματος Ήριδας, κάναμε την ηλεκτρονική διακίνηση των εγγράφων κάνοντας μια οικονομία γύρω στα 150.000 ευρώ ετησίως. Ναι. Έχει γίνει αυτό και μάλιστα το πήρε και το Μαξίμου και η γραμματεία της κυβέρνησης στο σύστημα αυτό. Έγινε από την πολεμική αεροφορία in-house αυτή η δουλειά. Το λέω διότι αυτά τα πράγματα δεν είναι καινούρια. Ήδη έχει ανοίξει ο δρόμος σε μια σειρά τομείς, όπως για παράδειγμα το κτηματολόγιο, για το οποίο κατασπαταληθήκανε δισεκατομμύρια σε αυτή την χώρα. Και το παραλάβαμε σε μια κατάσταση όπου είχε γίνει ένα πολύ μικρό ποσοστό. Και αυτή τη στιγμή τρέχει με γοργούς ρυθμούς. Mm-hmm. Όταν μιλάμε λοιπόν για υγιή επιχειρηματικότητα, αντίστοιχα, για διευκόλυνση των επενδύσεων, το πρώτο πρέπει να ξέρει ο επενδυτής είναι εδώ επιτρέπεται να κάνω. Τι δεν επιτρέπεται. Να ρωτήσω εδώ υπάρχει ρώτησα... περιβάλλον το οποίο θίγεται. Σκουρλέτη, εδώ υπάρχει. Ό,τι ρώτησα και στον κύριο Χατζηδάκη. Yeah. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ κερδίσει τις εκλογές, παρά τα όσα οι δημοσκοπήσεις δείχνουν. Άδεια είναι η κάλπη, αν είστε εσείς οι νικητές των εκλογών. Ωραία. Υπάρχει κάποιο άμεσο σχέδιο, κάποια πράγματα που θέλετε γρήγορα να προσθέσετε. Προφανώς να αξιοποιήσουμε και στο να δρόμο που έχετε. Θα συνεχίσετε. Ακριβώς να αξιοποιήσουμε. Έχετε δηλαδή 2-3 πράγματα που θα πείτε, θα τα πάμε στη Βουλή αμέσως, όπως λέει ο κ. Χατζηδάκης, γιατί αισθανόμαστε το επίγον του πράγματος. Μα προφανώς ήδη κάποια πράγματα τα οποία μπήκαν νομοσχέδια που αφορούν την οικονομία, τον νόμο για τις μικροπιστώσεις, για νέο πιστωτικό αναπτυξιακό ίδρυμα. Αυτά έχουν μπει ήδη σε διαβούλευση. Ήταν νομοσχέδια τα οποία. Δεν προλάβαμε να τα ψηφίσουμε. Άρα εμείς είμαστε στην πλεονεκτική θέση να λέμε ότι ένας δρόμος ο οποίος έχει, όχι τον εξαγγέλουμε, δεν είναι μόνο στις εξαγγελίες, στα χαρτιά, ο οποίος έχει ανοίξει, πρέπει να βαθύνει και να προχωρήσουμε. Πάω τώρα σε αυτό που έχουμε στο news, πρώτο θέμα, για να αλλάξουμε λίγο την ατζέντα των οικονομικών. Να πω κάτι, να κλείσω πολύ σύντομα. Για όλα αυτά που λέει ο κ. Κουρλέτης, υπάρχουν διεθνείς δείκτες που τα μετράνε. Είναι οι δείκτες της ανταγωνιστικότητας. Τη Παγκόσμια Τράπεζα, σας πάρουμε. Ναι, λοιπόν, δεν είναι για την Ελλάδα. Λοιπόν, ήμασταν όταν εγώ ανέλαβα Υπουργός Ανάπτυξης, συγγνώμη για την περί αυτολογία, στη θέση 100. Όταν έφυγα, ήμασταν στη θέση 61. Τώρα έχουμε ξαναβουτήξει πάλι παρά τα καλά λόγια των Βρυξελών στη θέση 71. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είχε φρενάρει την πορεία των διορθωτικών αλλαγών και όποιος υιοθετούσε τις δυσφημούσε μόνος του. Έλεγε είναι νεοφιλελεύθερα πράγματα, δεν μας αρέσουν, μας τα επιβάλλουν οι δανειστές. Η μεγαλύτερη περίοδος από επένδυσης όμως ποτέ είναι. Θα σας πω και για την αποεπένδυση. Θα σας πω και για την αποεπένδυση. Είναι ο νόμος πλαίσιο για τις αδειοδοτήσεις 42-62. Για τη νομική σύσταση εταιρείας, για τους γνωρίζοντες, υπήρχε πράγματι πρόοδος και επί Χρυσοχοΐδη και αργότερα και είχε προχωρήσει το πράγμα με το ΓΕΜΗ. Για τις άδειες εγκατάστασης και λειτουργίας πάντως και για τις περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις, ιδίως για τις άδειες εγκατάστασης και λειτουργίας, ενώ είχαμε φέρει εμείς ένα νομοπλαίσιο που τα απλοποιούσε δραστικά, ο ΣΥΡΙΖΑ για λόγους ακατανόητους σε μένα περιόρισε το πεδίο της παρέμβασης μόνο σε τρεις θεματικές ενότητες. Και όλα τα άλλα τα εξαίρεσε. Να αλλάξω λίγο την ατζέντα και να γυρίσουμε στα οικονομικά μετά. Και για τις επενδύσεις, προσέξτε, είμαστε τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση στις επενδύσεις και το 18 πέσαμε σε σχέση με το 17. Ενώ υποτίθεται το 18 ισχύει απολύτως, είναι στοιχεία της Eurostat. Κοιτάξτε τη στατιστική υπηρεσία. Είναι στοιχεία της Eurostat, ισχύει, τα έχω δείξει στην τηλεόραση, έχω δείξει φωτοτυπία από τα έγγραφα της Eurostat. Είναι 20 δισεκατομμύρια οι επενδύσεις το 18, 23 το 17 και το 2007
63. Τρεις φορές παραπάνω. Ξένες άμεσες επενδύσεις. Κύριε Σπουλέτη, ποιες είναι και δεν τις βλέπουμε. Ρεκόρ 7 ετίες. Ποιες είναι και δεν τις βλέπουμε. Πολλά δεν βλέπουμε. Μα δεν τις είδε και ο κόσμος στις εκλογές και ψήφισε όπως ψήφισε. 9 τρίμηνα συνεχούς ανάπτυξης. Και οι ιδιωτικοί υπάλληλοι ψήφισαν τη Νέα Δημοκρατία. Και εν πάση περιπτώσει, εσείς ως κυβέρνηση παραδώσατε ένα μαρτωλό έλλειμμα της τάξης του 13% ή δεν ξέρω εγώ πόσο ήταν μετά τις προσταφαιρέσεις, όταν αυτή τη στιγμή μπορείτε να μιλάτε με την ασφάλεια των 33 δισεκατομμυρίων αποθεματικού που υπάρχει η χώρα, όταν εμείς πήραμε μείον 400 εκατομμύρια τον Ιανουάριο του 2015. Ήρθατε να ασκήσετε τα μνημόνια και υπογράψετε δύο μνημόνια. Καταληστεύσατε τη χώρα, την χρεοκοπήσατε κοινωνικά και οικονομικά. Και τώρα έρχεστε και μιλάτε εκ του ασφαλούς. Απλώς τυχαίνει ο κόσμος. Εν πάση περιπτώσει, αμνήμονος δεν είναι ο κόσμος. Λέμε εμείς ότι κοροϊδέψατε τον κόσμο, ότι υπογράψατε δύο μνημόνια, ότι υπογράψατε δεσμεύσεις της χώρας μέχρι τον επόμενο αιώνα, η πλειοψηφία του κόσμου τα κατανοεί. Και γι' αυτό ψήφισε έτσι όπως ψήφισε. Λοιπόν, πίσω σας έχει ένα τίτλο στο News, το πρώτο θέμα τώρα. Δήλωση του Τούρκου Πρόεδρου. Δεν με νοιάζει τι λέει ο Τσίπρας, θα κάνουμε γεωτρήσεις. Κύριε Σκουρλέτη, ναι. Αν οι Τούρκοι βγάλουν ένα ερευνητικό σκάφος, γιατί έτσι ξεκινάνε όλα, δεν υπάρχουν γεωτρήσεις, υπάρχει πρώτα αυτή η σεισμική έρευνα που λέμε, στο Αιγαίο και είστε κυβέρνηση τον άλλο μήνα. Ναι. Ποια πρέπει να είναι η απάντηση της Ελλάδας? Νομίζω με ψυχραιμία, χωρίς φωνές και υπερβολές, αλλά με αποφασιστικότητα πρέπει να λέμε και να επαναλαμβάνουμε ότι δεν θα επιτρέψουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Να το ρωτήσω συγκεκριμένα. Ένα τουρκικό κράτος, ένα τουρκικό πλοίο. Σας απαντώ συγκεκριμένα όσο μπορεί κανείς σε αυτά τα λεπτά ζητήματα εξωτερικής πολιτικής να είναι συγκεκριμένος, διότι πρέπει να προσέχει τα λόγια του, ακόμα και εμείς που εδώ συζητάμε στο συμπαθητικό σας και φιλόξενο στούντιο, όσο και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο οποίος και να είναι ο Πρωθυπουργός. Από την άλλη πλευρά, κάθε τι που λέμε φτάνει και απέναντι. Ακριβώς. Και ενισχύει τη θέση μας ή την αποδυναμώνει. Χτίζει ένα προφίλ για το που θέλουμε να είμαστε. Άρα ακριβώς γι' αυτό επανέλαβα ακριβώς αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός προχθές και νομίζω ότι δεν μπορούμε να πούμε κάτι επιπλέον. Εκείνο που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι το εξής, ότι η Ελλάδα σήμερα έχει την άνεση, το πλεονέκτημα να κάνει τέτοιες είδους δηλώσεις και να στέλνει τα μηνύματά της, διότι ο διεθνής της ρόλος είναι αναβαθμισμένος, το διπλωματικό της κύρος έχει κατακόρυφα ανέβει. Το ακούω αυτό, απλώς θυμάμαι τη δήλωση του Υπουργού σας της Άμυνας την προηγούμενη εβδομάδα που είπε κάτι που προσωπικά το κεφάλι. Το συμμερίζομαι, όταν θα έρθει εκείνη η ώρα η δύσκολη, θα είμαστε μόνοι. Και ιστορικά, κάθε φορά που έρχεται μια τέτοια δύσκολη ώρα, μόνοι είμαστε. Έχουμε μια πρόσφατη σαφή καταδίκη από την Ευρωπαϊκή Ένωση της Τουρκίας, ποτέ δεν είχε υπάρξει με μεγαλύτερη σαφήνεια παρόμοια καταδίκη. Ήδη επεξεργάζονται συγκεκριμένα μέτρα να πάρουν εις βάρος της. Και για να θυμηθούμε και τα όσα καθ' υπερβολήν και μην πω ας πούμε τίποτα παραπάνω λεγόντουσαν, αυτή η εντός εισαγωγικών προδοτική συμφωνία των Πρεσπών ανέκοψε θα τη διείσδυση της Τουρκίας το έτσι, σε μια ρωτώ, χώρα λοιπόν, που ενδεχομένως να την είχαμε απέναντί μας τα επόμενα με χρόνια. Και το βάζω σήμερα λοιπόν έχουμε στέρεες συμφωνίες διπλωματικές και συμμαχίες. Ακούστε με λίγο, η Ελλάδα δεν έχει κήρυξη ΑΟΣ. Έχουμε ας πούμε την υφαλοκρηπίδα. Για να οριοθετήσουμε την ελληνική κυριαρχία. Αν ένα τουρκικό ερευνητικό σκάφος μπει στα όρια της ελληνικής υφαλοκρηπίδας, θεωρείτε ότι είναι παραβίαση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων? Να το ρωτήσω έτσι. Σας λέω ότι καταρχήν δεν εκτιμώ ότι θα το αποτολμήσουν. Όχι, ιδιαίτερα, αν το αποτολμήσουν, ιδιαίτερα, είναι παραβίαση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Ό,τι παραβιάζει τα δικαιώματά μας πρέπει να αντιμετωπιστεί με τον αντίστοιχο τρόπο. Κάτι τέτοιο είναι? Βεβαίως. Προφανώς για να κάνει γεωτρήσεις μιλάμε πάντοτε. Για να κάνει έρευνες. Μισό λεπτό. Να θυμίσω δηλαδή. Μισό λεπτό. Να το πω παραλληλισμό για να είναι σαφές. Το χώρα και το σεισμικ. Το χώρα και το σεισμικ κάνανε υποτίθεται έρευνες, αλλά προφανώς δεν τα βήθησε ποτέ ο Ανδρέας Παπανδρέου που πρότεινε τότε στον τότε πρωθυπουργό τον Κώστα Καραμαλή. Το βυθίσετε το χώρο, το θυμόσαστε όλοι. Στον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Ναι, κάτι συνοηθήκαμε. Κύριε Χατζηδάκη. Λοιπόν, άρα μιλάμε για να πάει ο νέος πορθητής ή οποιοδήποτε άλλο και να κάνει γεώτρηση.
Έτσι, αυτό αντιλαμβάνεστε. Άρα, ότι δεν γεώτρηση μπορεί... και όχι έρευνα, δηλαδή όταν τρυπήσει. Μπαίνουμε σε μια συζήτηση τώρα η οποία είναι χωρίς νόημα και δεν μπορώ να καταλάβω okay, τι εξυπηρετεί. Η αμφισβήτηση μπει ένα πλοίο και κάνει έρευνα. Η αμφισβήτηση στα λόγια. Η αμφισβήτηση το στα δικό λόγια. Σου βυθό είναι... Από την αμφισβήτηση στην πράξη, έτσι πρέπει να αντιμετωπιστεί κάθε φορά με, τον, με την ίδια βαρύτητα έτσι, και με μια κλιμάκωση. Εμάς μας έχει παραξενέψει η τακτική του κυρίου Τσίπρα. Και σε αυτό το θέμα. Θα σας πω τώρα, θα σας πω. Για πέστε να δούμε τι άλλο θα ακούσουμε. Θα σας πω. Δεν θα ακούσετε κάτι χοντρό, αλλά θα νομίζω. Για πρώτη φορά. Και εσείς μέσα σας μπορεί να συμφωνήσετε. Δεν θα το πείτε, αλλά. Δηλαδή, έκανε όπως είχε δικαίωμα, κύριε Σκουρλέτη, έκτακτο κυσία την ημέρα της Πεντηκοστής. Ενώ δεν θα έπρεπε, την Πεντηκοστή απαγορεύεται. Είπα. Έκανε όπως είχε δικαίωμα. Θα αφήσετε με να καταλήξω. Δεν είναι δικαίωμα. Πολιτικά εννοώ αν θα έπρεπε να το κάνει. Έκανε. Αυτός είχε τα στοιχεία, έκρινε ότι έπρεπε να το κάνει. Μπράβο, το έκανε. Αυτό λέω. Έκανε όπως είχε δικαίωμα δραματικές δηλώσεις αμέσως μετά. Δραματικές, όχι ψύχρεμες. Έκανε αυτές τις δηλώσεις που είδαν οι Έλληνες. Και κατόπιν αυτού, την επόμενη μέρα το πρωί, σαν να μην τρέχει τίποτα, πήγε η αποστολή για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης στην Τουρκία. Δεν είχαν περάσει το 12 ώρες πριν Αλέκτορ φωνήσε και μετά. Δεν ενημέρωσε, ενώ με τα Σκόπια το έκανε, τους πολιτικούς αρχηγούς, δεν τους είπε τίποτα. Mm-hmm. Και μετά πήγε και στην πλατεία, πώς τη λένε, εκεί στο Θησείο και έκανε την προεκλογική του συγκέντρωση και συνεχίζει την προεκλογική του εξαρτία. Όλο αυτό, εμένα δεν μου φαίνεται συνεκτικό. Και μου φαίνεται ότι υπήρχε, κάπου μπάζει. Υπήρχε και κάτι άλλο και ο Υπουργός Άμυνας πήγε με φίλους του και αυτά και ψάρι σε... Το χαρίζω αυτό, δεν το είπα, ναι. Ναι, δεν μπορεί το... να είναι και ένα συμβολισμό, ναι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αλλά θα μας πείτε τι θα αλλά, κάνετε εσείς. Δηλαδή, λοιπόν, τελικά, κύριε Σκουρλέτη, θα πρέπει να τα δραματοποιούμε τα πράγματα ή να τα αντιμετωπίζουμε με μια ψυχραιμία και μια αποφασιστικότητα. Δεν σας είπαμε ότι. Και όπως ακριβώς είναι. Ακούσατε τι είπα. Δεν σας είπαμε ότι κακώς συγκαλέσατε το ΚΕΣΕΑ, διότι εσείς είστε κυβέρνηση και εσείς έχετε τα στοιχεία. Δεν σας είπαμε ότι κάνατε κακώς τη δήλωση. Δεν κάναμε επιστράτευση. ΚΕΣΕΑ έγινε. Σύμφωνοι. Και δεν αλλά είναι λέω να γίνεται και την το επομένη μέρα, τη μεθεπομένη, την παραμεθεπομένη μέχρι σήμερα υπάρχει μια άλλη χαλαρή στάση από την πλευρά της κυβέρνησης. Αν η Τουρκία... Δεν είναι εξηγήσιμα όλα κύριε, αυτά. Κύριε Χατζηδάκη. Οι παραβιάσεις στην Τουρκία, στην Κυπριακή, όχι, συγγνώμη. Θα φτάσω εκεί. Είναι υποθετικά σενάρια ή στην πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα. Η σύνοδος κορυφής είναι πραγματικό γεγονός. Λοιπόν, άρα γιατί εδώ θέλετε να μας πείτε ότι όλα είναι ένα κατασκεύασμα προεκλογικό του ΣΥΡΙΖΑ. Φτάνετε μέχρι αυτού του σημείου πλέον. Ακόμη και τα εθνικά θέματα να τα εντάξετε σε μια προεκλογική προπαγάνδα. Αν ήθελα να το πω, θα το έλεγα. Δεν θα ντρεπόμουν. Προσέξτε, γιατί υποτίθεται αυτή η παράταξη που προσωπείται, υποτίθεται χαρακτηριζόταν κάποτε από έναν πατριωτισμό και μια υπευθυνότητα. Και αυτό έχετε απολύσει. Αν ήθελα να το πω, θα το έλεγα. Ερώτημα θέλω. Δεν θα ντρεπόμουν. Λέω απλώς ότι το αφήγημα όλο αυτό μου φαίνεται ότι κάπου μπάζει και δεν είναι συνεκτικό. Αυτό λέω. Από εκεί και πέρα, η προκλητικότητα της Τουρκίας είναι εδώ. Ξέρουμε. Πάλι καλά. Τι πάλι καλά. Προφανώς. Ο κύριος Μητσοτάκης το έχει θέσει κατ' επανάληψη όπως έχει υποχρεώσει και στους ξένους πρέσβεις και στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Αν στείλει, αν είστε κυβέρνηση εμείς, σε ένα μήνα. Εμείς λέμε βασικά πρέπει να κάνουμε τέσσερα πράγματα. Το ένα είναι να αξιοποιήσουμε το γεγονός ότι η Ελλάδα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Τουρκία δεν είναι. Και χαιρόμαστε για το γεγονός ότι βγήκε έστω αυτό το ψήφισμα με τα χίλια ζόρια, διότι και εταίροι μας πάντα ή κάποιοι από τους εταίρους μας δεν είναι πρόσφατοι. Δώστε μια απάντηση όμως. Ένα, Βρυξέλλες. Ναι. Δύο, στρατηγική συμμαχία με τους Αμερικανούς, να την ενισχύσουμε. Mm-hmm. Χαιρόμαστε που ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ρημουλκηθεί στις δικές μας θέσεις ως προς αυτό. Τρία, Ισραήλ, ενίσχυση της στρατηγικής συμμαχίας με το Ισραήλ. Και τέσσερα, στο πλαίσιο των δυνατοτήτων, στήριξη και εξυγχρονισμός των ενόπλων μας δυνάμεων. Άρα, αυτό καλά τα κάνει η κυβέρνηση. Αυτό καταλαβαίνω. Αυτό εγώ. Που λέτε είναι μια στρατηγική. Εγώ βάζω ένα συγκεκριμένο ερώτημα, το οποίο δεν είναι υποθετικό, γιατί παίρνω παράδειγμα αυτό που έχει δηλώσει πολλωστή φορά ο Ερντογάν. Αν λοιπόν σε ένα μήνα στείλει ένα ερευνητικό σκάφος σε ελληνικά νερά, όπως οριοθετούνται από τις υφαλοκρηπίδες, τι κάνει η κυβέρνησή σας, αν είστε κυβέρνηση. Ακούστε. Εμείς, βλέπετε και από τον τρόπο που μιλάω, έχουμε κρατήσει επίτηδες και συνειδητά χαμηλούς τόνους σε αυτό το ζήτημα, διότι είναι ένα ζήτημα το οποίο χρειάζεται ενότητα, πρώτα απ' όλα, σοβαρότητα και φυσικά μια ήρεμη αποφασιστικότητα. Θα ήταν λάθος, κύριε Βαγγελάτο, να σας πει και ο κύριος Κουρλέτης, που δεν το είπε, και εγώ, που δεν θα το πω, ποια θα είναι τα στρατηγικά σχέδια της Ελλάδος εάν ένα πλοίο φτάσει στην Εύβοια ή φτάσει στην Τζιά ή φτάσει δεν ξέρω εγώ και σε ποιο νησί, πώς θα κινηθεί το ναυτικό μας και ποιο τηλέφωνο θα πάρουμε και τι θα πούμε και τι. Όλα αυτά. Θέλει να το καλύψει απευθείας ο κύριος Βαγγελάτος. Όλα αυτά. Άμα συμβεί. Όλα αυτά. Κοιτάξτε, εμένα θα με εξυπηρετούσε ενδεχομένως αντιπολιτευτικά να ανεβάσω τους τόνους αυτό.
και να πω εσείς που κάνετε εκείνο το άλλο. Αυτή την ώρα υπάρχει η Ελλάδα και μετά υπάρχει η Νέα Δημοκρατία. Ερώτημα πολύ συγκεκριμένο που έχει έρθει πάρα πολλές φορές και ξαναγυρίζω στην οικονομία. Κόκκινα δάνεια. Ναι. Θα ξεκινήσω τον κύριο Σκουρλέτη και θα ζητήσω και τη δική σας απάντηση. Τι θα κάνετε και τι θα γίνει με αυτό. Καταρχήν υπάρχει ένα, και το ερώτημα πλαίσιο συγκεκριμένο. Είναι σε δύο άξονες. Και για αυτούς τους δανειολήπτες που δεν μπορούν και για τις τράπεζες και τη θηλιά που έχουν με τα κόκκινα δάνεια. Προσέξτε να δείτε. Καταρχήν δεν είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχει αντιμετωπιστεί ως ένα βαθμό. Και ανάλογα βέβαια με την πορεία της οικονομίας, την κατάσταση του τραπεζικού συστήματος και από τη στιγμή που προκύπτουν νέα δεδομένα σε θετικότερη κατεύθυνση, πάντοτε έχεις μεγαλύτερη δυνατότητα κινήσεων που να έχει χαρακτηριστικά διευκόλυνση, ας πούμε. Άρα είναι αυτό το πλαίσιο που έχετε κάνει και οι πληστηριασμοί που πρέπει να ξαναρχίσουν, γιατί έχουν διακοπεί τώρα, έτσι δεν είναι. Δεν είναι γενικό και αόριστο πληστηριασμοί, είναι κάτω από συγκεκριμένες κατηγορίες, με ορισμένα χαρακτηριστικά. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή δυνατότητες, αυτές όλες πρέπει να αξιοποιηθούν. Επαναλαμβάνω ότι τον δρόμο μας τον δείχνει η κατάσταση της οικονομίας πρώτα απ' όλα και η κατάσταση βέβαια του τραπεζικού συστήματος. Αλλά σε συνδυασμό πάντοτε με την αναγκαία κοινωνική ευαισθησία που πρέπει να υπάρχει. Δεν πρέπει να κρυβόμαστε, είναι μια δύσκολη κατάσταση, είναι το αποτέλεσμα της πιο μεγάλης οικονομικής κρίσης που γνώρισε η χώρα μετά πολεμικά, με ό,τι κόστος μπορεί να σημαίνει αυτό. Κύριε Χατζηδάκη, κόκκινα δάνεια. Έχουμε μακράν το πανευρωπαϊκό ρεκόρ, μπορεί και το παγκόσμιο, αλλά εν πάση περιπτώσει και το πανευρωπαϊκό είμαι σίγουρος, στα κόκκινα δάνεια και το ποσοστό τους έχει αυξηθεί και περίπου 10 ποσοστιαίες μονάδες επί ΣΥΡΙΖΑ. Είναι στο 45% αυτή την ώρα τα κόκκινα δάνεια. Είναι προφανές ότι τα χαρτοφυλάκια των τραπεζών πρέπει να ελαφρυνθούν από τα κόκκινα δάνεια. Οι παρεμβάσεις της κυβέρνησης, κάθε άλλο παρά αρκετές, ήταν δύο παρεμβάσεις που έκανε για τον εξοδικαστικό μηχανισμό για τους μικρομεσαίους, ενώ υποτίθεται θα κάλυπτε 400.000 περιπτώσεις, είχε καλύψει μέχρι προενός μηνός που είδα τα τελευταία στοιχεία 2.000. Και η πλατφόρμα αυτή ηλεκτρονική που έκανε για την προστασία της πρώτης κατοικίας τώρα υποτίθεται ότι επρόκειτο να λειτουργήσει και είναι κάτι γραφειοκρατικό και νομίζω ότι και αυτό δεν θα έχει καλή εξέλιξη. Αλλά εγώ στέκομαι στη συνολική εικόνα. Η συνολική εικόνα είναι ότι οι τράπεζές μας είναι βρίσκες χωρίς νερό, δανειοδοτούν, μου είπε κάποιος φίλος, αυτούς που δεν έχουν ανάγκη, αλλά δεν δανειοδοτούν αυτούς που έχουν ανάγκη. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ας το δεχθούμε όλοι μαζί. Υπάρχουν δύο σχέδια αυτή την ώρα στο τραπέζι για την αντιμετώπιση των κόκκινων δανείων. Ένα του ΤΧΣΟΥ, του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, που έχει από όσο αντιλαμβάνομαι την έγκριση του Υπουργείου Οικονομικών, και ένα άλλο παρεμφερές της Τράπεζας της Ελλάδος, έτσι ώστε μέσω κάποιων εγγυήσεων οι τράπεζες να γλιτώσουν από τα μισά από τα κόκκινα δάνεια που έχουν, ώστε να εξυγειανθούν τα στοιχεία τους, να μπορέσουν να έχουν παραπάνω ρευστότητα και να στηρίξουν την οικονομία. Σέρνεται το πράγμα. Σέρνεται, νομίζω, εδώ και σχεδόν ένα χρόνο. Και με ευθύνη της κυβέρνησης, προφανώς, που έπρεπε να είναι η επισπεύδουσα, και με ευθύνη και των Βρυξελών και της Φραγκφούρτης. Θέλω να είμαι δίκαιος, ιδίως οι Βρυξέλλες έχουν μια γραφειοκρατική αντίληψη σε όλα αυτά. Για μας είναι μια από τις πρώτες προτεραιότητες, διότι δεν φτάνει η μείωση φορολογίας. Πρέπει να δούμε και το ζήτημα του σταθερού φορολογικού συστήματος και της γραφειοκρατίας. Θα πάμε στις Βρυξέλλες και τους το έχουμε πει από τώρα. Ότι κάποιο από τα δύο αυτά σχήματα θα πρέπει να προχωρήσει. Δεν πρέπει να χάνουμε χρόνο ψηρίζοντας τις λεπτομέρειες. Γιατί αν δεν προχωρήσει γρήγορα, οι τράπεζες δεν θα μπορούν να δίνουν δάνεια. Εγώ καταλαβαίνω. Η οικονομία χωρίς τράπεζες δεν υπάρχει. Ότι οι Βρυξέλλες θα χρειαζόντουσαν, με τους ρυθμούς που πάνε, ενδεχομένως και ένα χρόνο για να το εξετάσουν, ένα έτος δηλαδή. Το οποίο εμείς τους έχουμε ξεκαθαρίσει ότι είναι πάρα πολύς χρόνος. Ότι η ελληνική οικονομία πρέπει να επανεκκινήσει και πρέπει να εκκινήσει σε όλα τα επίπεδα. Και πρέπει να το καταλάβουν και εκείνοι. Ότι δεν μπορεί να αντιμετωπίζουν την Ελλάδα σαν να είναι η Ολλανδία και η Αυστρία. Είναι μια βαθιά πληγωμένη χώρα οικονομικά και κοινωνικά. Έχω πω ένα τελευταίο ερώτημα, διαφορετικό για τον καθένα. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Σκουρλέτη. Είναι πολιτικό το ερώτημα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έμεινε 4 χρόνια στην εξουσία. Ήρθε στην εξουσία με το σύνθημα πρώτη φορά αριστερά. Προφανώς υπήρχαν οι περιορισμοί από τα μνημόνια. Είναι όμως, θέλησε να αφήσει ένα αριστερό αποτύπωμα. Αυτό το αριστερό αποτύπωμα δημοσκοπικά αυτή τη στιγμή επαναφέρει τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση μετά από αυτή την τετραετία
ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Ιστορικά, και δεν το λέω υπερφύαλα, το λέω όμως πολιτικά. Πώς το κοιμάστε αυτό? Ναι, αλλά δεν συμφωνώ με το περιεχόμενο του ερωτήματος. Όχι στην κατάληξή του, που είναι το μια εκτίμηση. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι... Θα σας πω, δηλαδή τι εννοώ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπέστη μια ήττα στις ευρωεκλογές με βάση τη διαφορά των 9,5 μονάδων επειδή άφησε το αριστερό του αποτύπωμα στην Ελλάδα. Κυβερνήσατε όμως 4 χρόνια και αυτό που κυβερνήσατε... Εκεί λοιπόν θέλω να καταλήξω. Είναι δικό λοιπόν, σας. Ο ΣΥΡΙΖΑ... Δικές σας ήταν και επιλογές σας, και το μνημόνιο δύσκολο... και η έξοδος από το μνημόνιο είναι δικές σας επιλογές. Ναι, ναι, το άκουσα το ερώτημα. Λοιπόν, μέσα σε ένα δύσκολο διεθνές πλαίσιο, με δεδομένους συσχετισμούς και με συγκεκριμένα όρια κινήσεων, οδηγηθήκαμε το 2015 σε αυτόν τον επώδυνο συμβιβασμό. Μας πιέσαν να διεκδικήσουμε την πατρότητα του τρίτου προγράμματος. Δεν το κάναμε. Αυτό ήταν μια αντίφαση από μόνη της. Προσπαθήσαμε λοιπόν να διαχειριστούμε μια κρίση για την οποία εμείς δεν ήμασταν υπεύθυνοι. Σας θυμίζω ότι εμείς ποτέ δεν είπαμε ότι αν δεν υπήρχαν τα μνημόνια θα έπρεπε να τα εφεύρουνε. Ούτε στην, έτσι. Άρα λοιπόν κάναμε μια πολιτική η οποία στον πυρήνα της ήταν μια πολιτική λιτότητας, με πιο ήπιο τρόπο, αλλά την οποία την εισέπραξε ο κόσμος ως μια σορευτική επίδραση στη ζωή του. Πληρώσαμε λοιπόν το κόστος μιας συσσωρευμένης κόπωσης. Έτσι, το αριστερό μιας... αποτύπωμα που είναι σε όλο αυτό, δηλαδή. Που υπέστη ο κόσμος από το 2010. Έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ, χωρίς ταυτόχρονα να υποστούμε αυτό που θέλανε οι αντίπαλοι μας, την στρατηγική ήττα. Και είμαστε εδώ, ναι. Και είμαστε εδώ πηγαίνοντας για τις εκλογές, για να πείσουμε για την υπεροχή των προγραμμάτων μας, να συγκρίνουμε το έργο μας μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες και να ζητήσουμε στον κόσμο να θυμηθεί ποιος έχει την μεγάλη ιστορική, πολιτική, οικονομική και κοινωνική ευθύνη που οδηγηθήκαμε στη χρεοκοπία. Που είναι η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Αριστερό, αυτό λοιπόν είναι το αφήγημά μας. Γι' αυτό λοιπόν συνολικά θέλουμε να κρυθούμε. Δεν αφήσατε αυτά τα 4 χρόνια. Όπου μπορέσαμε στο μέτρο του δυνατού. Αλλά πριν μου είπατε ότι χάσαμε επειδή αφήσαμε. Χαίρομαι που αυτή τη στιγμή συμφωνήσαμε λοιπόν. Ναι, προφανώς δεν έκανε πολιτική αυτή που ήθελε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά δεν θα μπορούσε μάλιστα στο όνομα της διατήρησης της αριστερής του αξιοπρέπειας να αποδράσει. Όχι, διότι πολιτική, η αριστερά έχει σημασία να επιχειρεί μέσα σε δύσκολες συνθήκες να είναι χρήσιμη και νομίζω ότι αυτό σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και σε πάρα πολλούς τομείς το κατάφερε. Έλεγε ότι η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού, άρα προφανώς το να εξαγγέλλεις προγράμματα όντας στην αντιπολίτευση είναι εύκολο. Το να τα υλοποιείς ως κυβέρνηση αυτό είναι το πιο δύσκολο. Εμείς σας είπαμε ότι αυτοί οι οποίοι πραγματικά ήταν κάτω από τον πάτο. Μπορέσανε και ζήσανε, επιβιώσανε. Μάλιστα. Κύριε Χατζηδάκη, αυτό που ήθελα να ρωτήσω σε εσάς είναι το εξής. Μετά από 4 χρόνια και με την κριτική που μπορεί να κάνει κανείς και στην περίοδο Βαρουφάκη και στα μνημόνια και στις χαμένες ευκαιρίες, παραλαμβάνεται μια τακτοποιημένη οικονομία. Βασικά μεγέθη της αυτή τη στιγμή είναι καλύτερα από, δεν θα έλεγα ποτέ, αλλά από μεγάλο μέρος της διάρκειας της κρίσης, για να μην πω ολόκληρη. Μιλώ για το χρέος όπως αυτή τη στιγμή είναι τακτοποιημένο. Μιλώ για το ασφαλιστικό, το οποίο μπορεί κανείς πάρα πολλά να λέει και να μας έχει πνίξει. Έχει μια βιωσιμότητα. Δεν παραλαμβάνεται όμως μια καμένη γη σε αυτό που λέμε δημοσιονομικά. Ακούστε. Σε αυτό που έδωσε έμφαση η Τρόικα και επί των δικών μας ημερών και επί των ημερών του ΣΥΡΙΖΑ ήταν τα δημοσιονομικά. Με τα περιβόητα πλεονάσματα και τα πρωτογενή πλεονάσματα. Λοιπόν, εκεί ο ΣΥΡΙΖΑ το τερμάτισε, υπό την έννοια ότι δεν πήγε μόνο με τους στόχους που είχε συμφωνήσει με την Τρόικα, πάτησε και γκάζι και ξεζούμισε ακόμα περισσότερο την οικονομία, προκειμένου να κάνει κάθε Χριστούγεννα και τώρα πριν από τις ευρωεκλογές ο κύριος Τσίπρας τον Άι Βασίλη. Μην μου πάτε και εσείς στο ΣΥΡΙΖΑ. Όλα τα υπόλοιπα. Σας το δίνει το μαγαζί. Προχωρώ λοιπόν. Σας το δίνει τακτοποιημένο. Προχωρώ. Προσέξτε τώρα η τακτοποίηση σε τι συνίσταται. Πέραν των δημοσιονομικών έχουμε τα εξής. Αν σας το δώσει. Είναι υποθετικό το ερώτημα. Ακούσετε τώρα την τακτοποίηση. Έχουμε μια χώρα που είναι πρώτη στην αύξηση των φόρων σε όλο τον ΩΣΑ. Κακό μήνυμα και για την αγορά εδώ και για τους επενδυτές απέξω. Μην μου λέτε πώς επετεύχθη. Νομίζω το συζητήσαμε πολύ. Δύο. Λέω όμως έχουμε, ότι είναι πιο βαριά η υποχρέωση για εσάς. Δεν παίρνετε καμένη γη. Δεν μπορείτε να επιτρέψετε καμένη γη. Παραλαμβάνουμε αυτό που σας λέω. Δεν το χαρακτηρίζω.
Πρώτη στην αύξηση των φόρων στον ΩΣΑ. Δεύτερον, είμαστε τελευταία στην Ευρωπαϊκή Ένωση χώρα στις επενδύσεις. Τρίτον, για τους συνταξιούχους έγιναν 17 επί ΣΥΡΙΖΑ αρνητικές παρεμβάσεις, 2.056 ευρώ. 17. Ναι, 17. Τις έχουμε καταθέσει και στα πρακτικά της Βουλής. Ο κ. Μητσοτάκης τα έχει καταθέσει. 2.056 ευρώ σε κάθε συνταξιούχο. 3 δολάρια, 3 στο ξύλι, 3 στο λαδόξιο. Το 2018 με στοιχεία του ΕΦΚΑ, ένας στους τρεις εργαζόμενους, λόγω και της διεύρυνσης της μερικής επασχόλησης, δουλεύει με καθαρά 320 περιγράφεται ευρώ. Όλα αυτά τα οποία είναι... Και ταυτοχρόνως, προσέξτε, η τακτοποίηση συνίσταται, είναι κύριε Βαγγελάου. Είναι πιθανός ο λόγος για τον οποίο στις ευρωεκλογές πήρατε αυτό το αποτέλεσμα. Η τακτοποίηση συνίσταται, προχωρώ περαιτέρω, η τακτοποίηση συνίσταται και στο ότι οι τράπεζες έχουν το πανευρωπαϊκό ρεκόρ των κόκκινων δανείων, με διεύρυνση των κόκκινων δανείων επί ΣΥΡΙΖΑ, και επίσης η τακτοποίηση συνίσταται στο ότι η ΔΕΗ είναι στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Όλα αυτά δεν τα λες και κήπο με τριαντάφυλλα που όχι, θα παραλάβει αλλά η επόμενη δεν κυβέρνηση. Δεν τα λες και καμένη γη, νομίζω. Εκείνο το οποίο εγώ είδα μετά τη νίκη της Νέας Δημοκρατίας σε ευρωεκλογές είναι ότι λόγω του προγράμματός μας, που είναι ένα φιλελεύθερο μεταρρυθμιστικό ευρωπαϊκό πρόγραμμα, υπήρξε μια ψήφος εμπιστοσύνης στις αγορές και από τους επενδυτές. Δηλαδή έγινε boom στο χρηματιστήριο και ένα ράλι στα ομόλογα. Και δουλειά δικιά μας είναι να κάνουμε μια σοβαρή διαχείριση και δημοσιονομικά αλλά και αναπτυξιακά, προσελκύοντας ιδιωτικές επενδύσεις. Πράγμα το οποίο για να συμβεί θα πρέπει να πείσουμε ότι είμαστε μια κυβέρνηση φιλική στην επιχειρηματικότητα και στις επενδύσεις. Προκειμένου να πάρει μπροστά η μηχανή και να γίνουν καινούργιες δουλειές στη χώρα. Με τη ΔΕΗ τι θα κάνετε αν είστε κυβέρνηση? Επειδή το είπα. Ένα σχέδιο σωτηρίας. Αυτή την ώρα δεν υπάρχει. Να αυξήσεις τα ρεύματα τώρα. Με ρωτάνε. Προσέξτε. Δεν έχουμε πει κάτι τέτοιο. Εκείνο το αποκλείεται. Εκείνο το οποίο εμείς. Το αποκλείεται. Εκείνο το οποίο δεν είναι η πρόθεσή μας να ξεκινήσει κανείς από εκεί. Δεν είναι η πρόθεση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Χωρίς να μπορείτε να το αποκλείσετε. Δεν είναι η πρόθεσή μας. Αυτό σας λέω. Εκείνο το οποίο βλέπουμε είναι ότι πάει η ΔΕΗ από το κακό στο χειρότερο κάθε μέρα. Υπάρχουν 2,5 δις δάνεια, συγγνώμη, ανίσπρακτα από την πλευρά της ΔΕΗ και η μετοχή της έχει χάσει το 90% της αξίας της. Η Ernst & Young που ήταν ο ορκωτός ελεκτής βγήκε πριν από μερικούς μήνες και είπε ότι υπάρχει ορατό. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μαζευτούν τα χρεοστούμενα, όχι από τους ανήμπορους. Αλλά ο ίδιος ο κύριος Παναγιωτάκης έχει βγει και έχει πει εξώδικα, ότι, όχι, έχει πει ότι υπάρχουν και άνθρωποι με πισίνες, με βίλες κτλ. Mm-hmm. Δεύτερον, χρειάζεται ένα καινούριο business plan μιας λειτουργικής πια επιχείρησης, διότι έχει να εξυγχρονιστεί επί πολλά χρόνια και έχει αλλάξει τελείως η αγορά. Θα πουλήσετε και, φυσικά, και τα νερά όπως... Και φυσικά, κοιτάξτε, όλα αυτά... Το έχουν πει πάντως. Όλα αυτά... Όλα αυτά θα τα δούμε. Θα δούμε τίποτε. Τι θα πουληθεί. Η κυβέρνηση έχει βγάλει να πουλήσει τις λιγνητικές μονάδες. Πολλοί είπαν ότι είναι τα πετράδια και δεν τις παίρνει κανείς. Και τώρα, κύριε Σκουρλέτη, το ξέρετε ότι έχετε σε εξέλιξη ένα διαγωνισμό που κι εσείς, αν θέλετε, κύριε Βαγγελάτου, μπορείτε να πάρετε μια λιγνητική μονάδα. Mm. Διότι δεν έχει κατόφλι προς τα κάτω. Λοιπόν, όταν έχετε φτάσει εκεί, κύριε Σκουρλέτη, και πουλάτε για ένα ευρώ. Πουλάτε. Υπήρξαν χαμηλές προσφορές. Ναι, όχι. Να το καταλάβουμε. Αυτή εντύπωση. Την ώρα ο διαγωνισμός. Και πέστε και τα υδροελεκτρικά. Ο διαγωνισμός. Όταν, κύριε Σκουρλέτη, δηλαδή, έχετε σε εξέλιξη. Την εταιρεία. Εμείς τη βουλιάξαμε. Βουλιάξατε την εταιρεία. Όταν πήρατε υπέρογκα δάνεια, τότε την αποκλείσατε από τι ανανεώσιμε πηγές ενέργειας που είναι το κερδοφόρο. Συγχωρείτε. Το κερδοφόρο. Πήγατε και συμφωνήσατε. Κομμάτι της ενέργειας. Πήγατε και συμφωνήσατε. Εγκαταλείποντας το σχέδιο Σαμαρά. Γιατί για θέλετε να την πουλήσετε όσο σε συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Περί αυτού κάνατε. Εμείς, και έχετε δει και προπατορικά αμαρτήματα καλύτερα στα παράκαστα. Οι 13.000 προσλήψεις της ΔΕΗ της δεκαετία 90-93 τις έκανε ο πρώην πρόεδρός σας, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Και ο Χαρίλαος Τρικούπης. Ο Χαρίλαος Τρικούπης είναι. Το ίδιο πράγμα είναι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης στη δεκαετία του 93. Όταν από το 15 είσαμε σήμερα, χάνει η εταιρεία το 90%. Και τις αυξήσεις τις κάνατε. Να μιλήσω όμως. Μας παραδώσατε το πιο ακριβό διαδικό τιμολόγιο στην Ευρώπη. Ας απαντήσει μετά. Όχι, το χειριστήκε. Ας απαντήσει μετά. Χρησιμοποιήσατε πρακτικό μηχανισμό τη ΔΕΗ. Όταν μια επιχείρηση... Τι να κάνουμε δηλαδή. Όταν μια επιχείρηση χάνει το 90%
της μετοχικής της αξίας επί μιας συγκεκριμένης κυβέρνησης, που είναι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Τι μετά μιλάει ο ΣΥΡΙΖΑ και λέει πόσο έπρεπε να χάσει, το 100% για να έχει ευθύνες, το 90% σε σχέση με αυτό που την παρέλαβε. Και προσέξτε γιατί συνέβη. Συνέβη για πολλούς λόγους. Αλλά ένας από τους λόγους είναι γιατί εγκαταλείφθηκε το σχέδιο της μικρής ΔΕΗ, δηλαδή θα έφευγε μια φέτα από την επιχείρηση, το 1 τρίτο της επιχείρησης, και είχαμε συμφωνήσει με την Τρόικα. Τα λεφτά από τη μερική ιδιωτικοποίηση θα πήγαιναν στο ταμείο της ΔΕΗ για ενίσχυση της ρευστότητας της επιχείρησης και για χρηματοδότηση των επενδύσεών της. Και τι συμφώνησε η κυβέρνηση Τσίπρα με την Κομισιόν? Συμφώνησε η ΔΕΗ από το 90% της αγοράς που είχε το 2015 να πάει στο 50% έναντι μηδενικού οικονομικού ανταλλάγματος. Δεν τα ξέρετε καλά. Πώς δεν τα ξέρετε. Δεν τα ξέρετε. Και οι άνθρωποι στη ΔΕΗ δουλεύουν για να χάσουν οι παλιοί, για να χάσουν οι πελάτες. Δεν τα ξέρετε καλά, διότι θέλετε να πουλήσετε πελατολόγιο. Άρα θέλετε βία να υπάρχει συρρήκνωση του μεροδίου της αγοράς. Ναι ή όχι. Αυτό συμβαίνει. Πάντως κάνατε 60% μετοχικής. Θέλει μια απάντηση, κύριε Σκουλέτη, γιατί. Όχι, δεν είναι έτσι. Διότι όταν είναι υπερασπιστές της απελευθέρωσης και σωστά πλέον, δεν υπάρχει έτσι. Κυβερνάτε 4,5 χρόνια, κύριε Σκουλέτη. Άρα λοιπόν αυτό που με λέμε. Με εσά κάθεται και η αξία της εταιρείας. 60% αύξηση κάνατε στο τιμολόγιο της ΔΕΗ επί των ημερών σας. Τσακίσατε τον κόσμο. Και μάλιστα βάλατε πάνω στους λογαριασμούς να εισπράτετε και το ΕΤΙΔΕ. Και μετά λέτε γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώσει τους λογαριασμούς των 300, των 500 και των 800 ευρώ. Δεν βλάπτει να πούμε κάποια στιγμή να πείτε ότι κάναμε την ίδια στιγμή, κάποια λάθη. Την ίδια στιγμή που μειώσετε κατά 40% τα εισοδήματα, η διανέωση δικιά μας είναι. Δεν μιλάμε αυτή την ώρα για τα εισοδήματα που έτσι και το think tank της Νέας Δημοκρατίας. Μιλάει από το 10 ως το 14 την προηγούμενη εβδομάδα τα έβγαλε τα στοιχεία και λέει 42% μείωση των εισοδημάτων των ελληνικών νοικοκυριών. Άρα μην μου πείτε ότι αυτό δεν θα είχε αντανάκλαση με βάση την δικιά σας πολιτική στην εισπραξιμότητα της ΔΕΗ. Και θέλετε τώρα και για τα φαρμακεία ένα σχέδιο απαξίωσης της δημόσιας περιουσίας να ξεπουλήσετε τα φιλέτα σε συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Μα δεν τα παίρνει κανείς. Γιατί είστε βαποράκια, συγκεκριμένων οικονομικών συμφερόντων. Μα κύριε Σκουλέ, δεν σέβεστε τη δημόσια περιουσία. Προσέξτε τώρα. Δεν σέβεστε τον Έλληνα φορολογούμενο. Θέλετε απλά και μόνο να εξυπηρετήσετε οικονομικά συμφέροντα. Καλά. Είστε το κόμμα του μεγάλου κεφαλαίου. Τι σόι βαποράκι μπορεί να είναι ένα περί κόμμα. Περί αυτού πρόκειται. Όταν έτσι τα ιδιωτικά συμφέροντα τα οποία υποτίθεται εξυπηρετούμε δεν θέλουν να την πάρουν τη ΔΕΗ. Την κατέστρεψαν, την έφτασαν στο παραπέντε της χρεοκοπίας. Το λέει η Έρνεστ Γιάνγκ που είναι από τη ΔΕΗ διορισμένη ορκωτός ελεγκτής. Και από εκεί και πέρα ο κ. Σκουλέτης μιλάει για τα μεροκάματα πόσο πέσαν και ούτω καθεξής. Πέστε για τα υδροελεκτρικά που θέλουν να δώσετε μαζί με τα πελατολόγια. Μα τι να δώσουμε, ποιο τα παίρνει αυτή την ώρα. Όχι, επειδή λέτε για το μερίδιο τη αγορά που χάθηκε. Όταν η εταιρεία έχει φτάσει εκεί. Όταν απελευθερώνεται μια αγορά, κάποιο θα πάρει μερίδιο. Αυτό σημαίνει. Εξυγίανση χρειάζεται. Για αυτή την κουβέντα. Όχι κλείσιμο όμως και χαντάκομαι. Μα τι κλείσιμο. Και χαντακώσατε. Θα κλείσουμε και τώρα μάλιστα επίτηδες δημιουργείται. Και τώρα επίτηδες δημιουργείται αυτό το κλίμα. Για να εφαρμόσετε την επόμενη μέρα, αν όμοι γέννητο βρεθείτε στην κυβέρνηση, το σχέδιό σας που είναι να δώσετε το φιλέτο. Πυρ παρά. Αυτό ξέρετε να κάνετε. Το κάνετε με την Ολυμπιακή. Το κάνετε με μια σειρά άλλες επιχειρήσεις. Δεν σας νοιάζει αυτό που λέμε κοινωνικό πλούτο, δημόσιο πλούτο. Τον κύριο Σκουλέτη, ναι. Είναι να βάλουμε και τον κόσμο να ξυπνάει στις 3-4 το πρωί και να κάνει και ένα γερμανικό νούμερο. Μόνο αυτό δεν έχει πει. Αυτό ήταν το καλύτερο που ακούσαμε. Τουλάχιστον γελάσαμε για τα υπόλοιπα είναι θλιβερά. Τον κύριο Πάνο Σκουλέτη, υποψήφιο στο ψηφοδέλτιο επικρατείας του κόμματος και τον αντιπρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Κωστή Χατζηδάκη, υποψήφιο στο βόρειο τομέα εδώ στην Αττική, στην παλιά Β' της Αθήνας. Καλή επιτυχία και στους δύο. Να είστε καλά.